Καλησπέρα Κώστα. Σήμερα θα σου δείξω πώς θα χρησιμοποιήσεις το player, πώς θα προσθέσεις καινούριο player στη σελίδα και πώς θα βάλεις καινούργια τραγούδια στο playlist. Αυτή τη στιγμή έχουμε δύο, έχουμε την εκπομπή μας και έχουμε την ημέρα παγκόσμιου περιβάλλοντος. Για να το κάνεις αυτό πρέπει να μπεις στο πίσω μέρος της σελίδας και να κάνεις login σαν administrator και όχι σαν Κώστας όπως να μπήκες και έγραψες στο άρθρο. Δηλαδή θα πληκτρολογήσεις εδώ πέρα WP ενωτικό admin.php και να κάνεις login με τα στοιχεία που σου έχω στείλει, όχι το Κώστας αλλά το άλλο που είναι administrator όπως το έστειλα πιο νωρίς. Θα σε συναντήσει αυτή η σελίδα εδώ πίσω από την σελίδα μας στο WordPress. Πας αριστερά στο μενού και διαλέγεις το HTTP Player λέγεται. Κάνεις κλικ και σου εμφανίζει τη σελίδα του Player. HTTP Player είναι τα players που έχουμε φτιάξει, ο ένας είναι εκπομπές, ο άλλος είναι η παγκόσμια ημέρα. Videos είναι τα βίντεο που έχουμε ήδη ανεβάσει μέσω YouTube. Playlist είναι Automato. Έχουμε φτιάξει δύο playlist, μία με εκπομπές και μία με την παγκόσμια ημέρα. Το Gallery αυτό προς το παρόν δεν ξέρω ακόμα πώς δουλεύει και που το δοκίμασα δεν μ' άρεσε και πολύ. Documentation είναι η βοήθεια. Σου δίνει μια πάρα πολύ ωραία εξήγηση στα αγγλικά για το πώς το κάνεις. Πάμε. Για να δημιουργήσουμε καινούριο player, πρέπει πρώτα να δημιουργήσουμε καινούριο playlist. Για εκπαιδευτικούς λόγους, εγώ θα το καινούριο playlist θα το ονομάσω μαθήματα. Κλικ στο Add New Playlist. Add New Playlist. Όνομα. Εγώ θα το ονομάσω μαθήματα. Δεν ξέρω αν τα πιάνει τα ελληνικά, για να δοκιμάσουμε. Αλλού δεν τα πιάσε. Μαθήματα. Save options. Για να δούμε, θα μας τα βγάλει ελληνικά ή θα μας τα βγάλει κινέζικα. Δεν τα έπιασε. Πάμε στο edit. Αλλάζω και το πληκτρολόγιο εγώ εδώ μεταξύ και το κάνω αγγλικό και γράφουμε Great Plays όπως είμαστε αναγκασμένοι να κάνουμε πάρα πολλές φορές στο ίντερνετ. Θα κάνουμε και κεφαλιά και να φαίνεται πιο ωραία. Ωραία, δημιουργήσαμε ένα κοινό playlist που λέγεται μαθήματα, αλλά είναι άκυρο, δεν περιέχει κανένα βίντεο. Για να προσθέσουμε βίντεο στο playlist σε αυτό ή σε οποιοδήποτε από τα άλλα, πάμε στα βίντεο. Εδώ είναι τα βίντεο και τα playlist με τα οποία είναι συνδεδεμένα. Εδώ είναι ο τίτλος, αυτός που φαίνεται πάνω από το... είναι ο τίτλος που φαίνεται στο YouTube. Και εδώ είναι ο τίτλος, είναι το link του βίντεο στο YouTube. Εδώ δεν μπορούμε να γράψουμε ελληνικά, πρέπει να γράψουμε τίτλους δυστυχώς. Add new video. Τώρα για να προσθέσεις καινούριο βίντεο, πρέπει να πας στο κανάλι σου στο YouTube. Κάνεις δεξί κλικ πάνω στο link εδώ και κάνε copy. Copy τη διεύθυνση. Εγώ χρησιμοποιώ τον Chrome, εσύ αν χρησιμοποιείς κάτι άλλο είναι σχεδόν το ίδιο και στο Firefox και στο Explorer. Και το βάζουμε στο βίντεο URL. Link in. Διαλέγουμε ότι είναι βίντεο από το YouTube. Του δίνουμε τίτλο. Αυτός είναι ο τίτλος που δεν πρέπει να γραφτεί στα ελληνικά, αλλά γράφεται στα γκρέκης. Θα το μάθημα άρθρο είναι αυτό. Δηλαδή μας έδειξε πώς δημοσιεύσει ένα άρθρο. Εδώ λέει image, λέει θέλει φωτογραφία για το βίντεο. Εδώ μπορεί να διαλέξεις κάποια δικά σου ή μπορεί να πάρεις τη φωτογραφία που έχεις ήδη εδώ πέρα. Κάνεις δεξί κλικ πάνω στη φωτογραφία ή στο κανάλι στο YouTube φυσικά και κάνεις copy τη διεύθυνση της φωτογραφίας. Όχι την ίδια τη φωτογραφία, αλλά τη διεύθυνσή της. Πάμε πίσω, επικόλληση και κάνουμε και επικόλληση στο thumb. Το thumb είναι, δεν ξέρω να το πω στα αγγλικά, βρίσκω εσείς στα αγγλικά και πρέπει να διαλέξουμε σε ποια playlist θα ανήκει.
φανεί και στα μαθήματα. Ωραία, βάλαμε τίτλο, του είπαμε ότι είναι από το YouTube, του βάλαμε το link ή URL, όπως λέει εδώ, βάλαμε το link της φωτογραφίας και βάλαμε και την ίδια φωτογραφία ως stamp. Save. Ωραία, τώρα το βλέπεις, έχουμε τις εκπομπές, την Παγκόσμια Μέρα και τα μαθήματα που περιέχει ένα βίντεο μόνο, γιατί όπως βλέπεις δεν επαναλαμβάνεται, υπάρχει μόνο μία φορά, είμαστε στα βίντεο. Τώρα για να εμφανιστεί αυτό στη σελίδα, πρέπει να προσθέσουμε ακόμα ένα player. Πάμε στο player. Ένα τρίτο player, δηλαδή που θα βγει κάτω από την Παγκόσμια Μέρα ή όπου θέλουμε εμείς. Το βάζουμε από πάνω ή ανάμεσα, ανάλογα, όπως θέλουμε εμείς το βάζουμε. Add new player. Άσε τις ρυθμίσεις αυτές όπως είναι, μην τις αλλάξεις, τις έχω ήδη ψάξει εγώ, δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα και σου βγάζει τις προηγούμενες ρυθμίσεις που υπάρχουν ήδη, οπότε όλα τα player θα είναι και θα εμφανίζουν ακριβώς τα ίδια. Και αυτά άστα όπως είναι. Αν θέλεις παίξε, να δεις πώς τα βγάζει, αλλά προς το παρόν, άστα όπως είναι, θα σου βγάλει το ίδιο player όπως τα προηγούμενα. Διαλέγουμε playlist, διαλέγουμε ποιο playlist, τα μαθήματα. Εγώ δεν θέλω να κάνει autoplay, θέλω να κάνει ο ακροατής να την ξεκινήσει, να την ανοίγει την playlist μέσα στο βιντεάκι και αν θες να τα παίζει ανακατωμένα βάζεις το random εδώ. Μην βάλεις gallery, τα βγάζει μάπα από κάτω, δεν μου αρέσει τόσο πολύ αυτό. Αυτό για να γίνει ωραίο πρέπει οι φωτογραφίες να είναι τέλειες. Save. Ωραία, όπως βλέπεις τώρα εδώ εμφανίστηκε ακόμα ένας player, είμαστε στο player, έτσι. Ακόμα ένας player που λέει μαθήματα. Και με έναν short code εδώ, έναν κωδικό δηλαδή. Τον κάνουμε αντιγραφή. Και για να το εμφανίσουμε τώρα το player έπρεπε να πάμε στις σελίδες. Πάμε, σελίδες, page. Θα το βάλουμε στις εκπομπές. Αυτό γίνεται μόνο για εκπαιδευτικούς σκοπούς. Εγώ μετά θα τα σβήσω αυτά όλα και να εξαφανιστούν από τη σελίδα. Κάνουμε κλικ εδώ δίπλα στο προηγούμενο, πατάμε το Enter μία φορά και το δίνουμε τίτλο. Εδώ μπορούμε να γράψουμε ελληνικά. Βάζω την πληκτρολόγια στα ελληνικά και γράφουμε. Και αυτό το ονομάσουμε ήταν τα μαθήματα άρθρου. Μάθημα, που πήγε το θήτα, μάθημα άρθρου, το tab δεν χρειάζεται, μάθημα άρθρου. Πατάμε το Enter άλλη μια φορά και κάνουμε επικόλυση αυτό το player που κάνουμε προηγουμένως αντιγραφή. Τώρα για να εμφανιστεί με το ίδιο font όπως τα προηγούμενα ξέρω εγώ είναι header 4, το μαρκάρουμε όλο και πάμε εδώ και διαλέγουμε header 4, όπως το βλέπετε δεν εμφανίζεται. Είμαστε στο visual, αυτό ξέρω να το πω, είμαστε στο visual, όχι στο text, στο visual. Δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτα άλλο. Update. Τώρα επίσης, να θες ότι και με τον ίδιο τρόπο μπορείς να προσθέσεις ένα τραγούδι ακόμα σε οποιοδήποτε playlist. Πας στα βίντεο και το κάνεις. Για να δούμε λειτουργεί. Πάμε σε εκπομπές. Κάνουμε ένα refresh εδώ πέρα. Μια ανανέωση της σελίδας. Και κανονικά θα πρέπει να τα εμφανίσω. Τα εμφάνισε πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, μια γρήγορη ανασκόπηση. Αριστερά πάμε στο HTTP player. Πρέπει πρώτα να δημιουργήσουμε playlist. Δημιουργούμε καινούριο playlist. Πάμε στα βίντεο. Προσθέτουμε βίντεο. Add new. Προσθέτουμε βίντεο στο playlist. Πάμε στο player. Εάν θέλουμε να φτιάξουμε καινούριο player όπως κάναμε εμείς. Add new player. Φτιάχνουμε καινούριο player. Add new player.
φτιάχνουμε το player και του δίνουμε το playlist που διαλέγουμε.